Γεια σου Κωνσταντίνα. Γεια σου Παναγιώτη! Γεια σας φίλες και φίλοι! Σήμερα έχω την τιμή και το προνόμιο να έχω μαζί μου έναν αξιοσέβαστο μπουζουξί και μουσικό, ο οποίος έχει συνεργαστεί με πολλούς μεγάλους μουσικούς και έχω την τιμή σήμερα να είναι κοντά μας. Παναγιώτη, γεια σου, σε καλησπερίζω. Χαίρομαι πάρα Γεια πολύ. σου. Γεια σου, με τιμούν τα λόγια σου. Αλλά και με όποιον και να μην έχουμε συνεργαστεί ή να έχουμε συνεργαστεί, δεν μας κάνει καλύτερους, τέλος πάντων. Μας κάνει η αγάπη για τη μουσική και πώς το έχουμε μελετήσει για το όργανο που θα ασχολούμασταν όλα αυτά τα χρόνια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες την πρόσκλησή μου. Να είσαι καλά. Ο λόγος που σε κάλεσα είναι επειδή μέσα από τα δικά σου χείλη θα ήθελα να υποθούν κάποια πράγματα που έχω κάποιες ερωτήσεις που θα ήθελα και εγώ σαν δασκάλα να μάθω από σένα, να γίνω καλύτερη, αλλά και εδώ τα άτομα που με παρακολουθούν σε αυτό το κανάλι. Γιατί μέσα από αυτό το κανάλι διδάσκω και νιώθω ότι έχω την ευθύνη να τους καθοδηγήσω σωστά. Και αυτά που θα σε ρωτήσω έχουν αυτό το θέμα. Πώς μπορούμε, δηλαδή, να μας καθοδηγήσεις εσύ σωστά και αυτούς που μας παρακολουθούν, στο να εξελιχθούν, να γίνουν καλύτεροι παίκτες στο μπουζούκι. Εύχομαι να βοηθηθούν με τα λεγόμενά μου, με τις απαντήσεις μου, στις ερωτήσεις σου και εύχομαι ότι καλύτερο. Γι' αυτό και γίνεται αυτή η προσπάθεια εκ μέρους σου. Χαίρομαι, Παναγιώτη. Θέλω να σε ρωτήσω, τι ήταν αυτό που σε έκανε να πεις θέλω να μάθω μπουζούκι? Αυτό είναι που θέλω. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να θέλεις να ακολουθήσεις το μπουζούκι? Κοίταξε, πιστεύω ότι ο κάθε άνθρωπος έχει ταλέντο σε διάφορα. Έρχεται μια ηλικία που ανακαλύπτει σε τι έχει χάρισμα σε αυτό που του δόθηκε εκ γενετής. Το ένα είναι αυτό, το άλλο είναι η ανάγκη της έκφρασης που αρχινάει να αισθάνεται και τι αρέσει του καθενός, με τι αρέσει να ασχοληθεί στη ζωή του. Συνήθως έρχεται από την εφηβική ηλικία αυτό το όνειρο. Και μέσα από τη μελέτη ανακαλύπτει αν είναι, γιατί δεν φτάνει μόνο η αγάπη για ό,τι ασχολούμαστε, είναι να έχει αυτό το έμφυτο, το χάρισμα ο γεννητής, ότι κάνει, ότι έχει το ταλέντο να ασχοληθεί με αυτό. Και μέσω της μελέτης, της καλλιέργειας δηλαδή του αντικειμένου, θα καταλάβει από νωρίς αν μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτή την αγάπη που έχει, σε αυτό το ταλέντο που του δόθηκε. Γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει ταλέντο σε κάτι. Γιατί υπάρχουν και ανθρώποι οι οποίοι αγαπούν τη μουσική, π.χ. πιο πολύ από αυτούς που την εκφράζουν, τους μουσικούς δηλαδή. Όμως δεν έχουν το ταλέντο να μάθουν να παίζουν ένα όργανο. Κατάλαβες. Συνήθως έρχεται στην εφηβική ηλικία, 13-14 χρονών, τουλάχιστον στη δική μου περίπτωση, από 13 άρχισα να ενδιαφέρομαι για τη μουσική. Το μπουζούκι κατάληξα μέσα από το Γιώργο Ζαμπέτα που ήρθε στη Γερμανία το 1975 και επηρεάστηκα πάρα πολύ με το μπουζούκι και λέω στον πατέρα μου θέλω να γίνω κι εγώ μπουζουξής. Βέβαια 6 μήνες νωρίτερα άρχισα και ασχολούμαι με την κιθάρα στη Γερμανία. Αλλά το γύρισα στο μπουζούκι μετά, δεν την παράτησα την κιθάρα. Με ωφέλησε αυτό γιατί μου είχε πει ο Ζαμπέτας θα μελετάς και κιθάρα και μπουζούκι. Γιατί η κιθάρα είναι πιο πολυφωνικό όργανο και θα σε ολοκληρώσει ως μουσικό. Δεν τα καταλάβαινα εγώ τότε παιδάκι αυτά, όμως τα κατάλαβα στην πορεία μετέπειτα. Άρα είναι προτέρημα για όποιον γνωρίζει κιθάρα και θέλει να μάθει μπουζούκι. Κοίταξε, είναι πιο πολυφωνικό το όργανο η κιθάρα. Βοηθάει το ένα όργανο το άλλο. Δεν έχουν μεγάλες διαφορές. Απλά λείπουν 2 χορδές από το μπουζούκι και το κούρτισμα είναι 1 τόνο κάτω στο μπουζούκι. Συνήθως είναι το ίδιο όργανο είναι. Αυτό. Απλά είναι πιο πολυφωνικό και σε βοηθάει στην αρμονία. Εγώ τα τραγούδια που γράφω, οι συνθέσεις μου, το 99% τα έχω γράψει στην κιθάρα και όχι στο μπουζούκι. Και από το έχω μάθει και οι παλιοί συνθέτες, γνωστοί, πιο πολύ με πιο πολυφωνικά όργανα συνθέτανε. Είναι πιο ολοκληρωμένο το άκουσμα. Θέλω να σε ρωτήσω, στα πρώτα σου χρόνια, όταν μάθαινες μπουζούκι, ποια ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση που είχες?
Για μένα υπήρξε κίνητρο, πρόκληση. Κίνητρο ήταν ο πατέρας μου. Γιατί ήταν ανθρακορίχος και προσπαθούσε να συντηρήσει την οικογένειά του και τον έβλεπα να υποφέρει. Γιατί γύρναγε μαύρο στο σπίτι και αυτό μου προκάλεσε την αίσθηση της προσφοράς μέσα μου. Να προσφέρω κι εγώ στην οικογένεια κάτι από μικρή ηλικία. Και επειδή είχα ανακαλύψει ότι έχω τάση να γίνω μουσικός, ήθελα να γίνω λοιπόν επαγγελματίας μουσικός. Αυτό ήταν το κίνητρό μου στο ζωή πιο πολύ. Μάλιστα. Μπράβο Παναγιώτη. Φοβερό, αλλά αυτό με επηρέασε. να συνεισφέρεις και ήσουν ένα μικρό παιδί. Έφηβος. Ναι, γιατί έβλεπα τον πατέρα μου να γυρνάει μαύρο. Τώρα δεν μπορούσα να μην γίνω μουσικός, να γίνω κάτι άλλο. Την αίσθηση της προσφοράς όμως για την οικογένεια την αισθάνθηκα από πάρα πολύ μικρός. Άρα για το κίνητρο ήταν η προσφορά προς τον πατέρα. Αξίζει συγχαρητήρια. Θέλω να σε ρωτήσω, πόσες ώρες μελετούσες την ημέρα? Μελετούσα πάρα πολλές ώρες, υπερβολικά πολλές. Δεν έβγαινα από το σπίτι για ένα χρόνο τουλάχιστον. Από τα 12 ώρες τουλάχιστον την ημέρα μελετούσα. Και έφτανα και 15 ώρα πολλές φορές. Έκανα να βγω και από το σπίτι 5-6 μέρες πολλές φορές. Δεν γνώρισα παιδική ηλικία που βγαίνανε οι φίλοι μου να παίξουν. Δεν με γέμιζε αυτό. Πολύ μελέτη. Αυτό είχε αποτέλεσμα όμως ότι σε 6 μήνες μέσα που είχα τελειώσει τις σπουδές μου στο Φρέμιντο Βασιλείο το δάσκαλο, να βγω στη δουλειά κατευθείαν. Απλά δεν είχα το ρεπερτόριο τότε μικρός, γιατί έζησα και στη Γερμανία, μικρός, δεν ήμουνα στην Ελλάδα. Αλλά είχα εξελιχθεί παικτικά τόσο πολύ που με εμπιστεύτηκαν ανθρώποι του χώρου που ήταν άξιοι και με βοηθήσανε σε αυτό, με υποστηρίξανε σε αυτό το θέμα. Για την παραμονή μου στη δουλειά, στο τάδε μαγαζί που δούλευα. Αλλά πέρναγα τα τραγούδια πάρα πολύ γρήγορα και δεν είχα πρόβλημα. Προσαρμόστηκα πολύ εύκολα. Μπράβο. Δεν πήγανε τόσες ώρες χαμένες, 15 ώρες την ημέρα. Απίστευτο. Κοιτάξτε, εγώ προσωπικά μελετούσα 12 και 15 ώρες την ημέρα. Δεν έχει παίζει ρόλο πόσο θα μελετήσει κάποιος, αρκεί να μελετήσει σωστά. Κατάλαβες, να μην το κάνει επειδή πρέπει να μελετήσει. Να έχει όρεξη να μελετήσει, για να έχει ουσία. Ήθελα να το συζητήσουμε αυτό. Δηλαδή, πώς πρέπει να μελετάει κάποιος. Γιατί αυτοί που μας παρακολουθούν είναι οι περισσότεροι στο κανάλι, είναι αυτοί που μαθαίνουν. Ναι, το πώς πρέπει να μελετάει κάποιος. Να μελετάει σωστά. Αυτά που του δείχνει ο δάσκαλος ή αυτά που λέει το ένστικτό του. Να είναι ολοκληρωμένο δηλαδή το παίξιμο, ο ήχος. Να μην ζορίζεται. Αν ζορίζεται κάπου να μελετάει αργά. Αν το αγαπάει ειλικρινά και επιμένει δηλαδή στη μελέτη, στην αργή μελέτη, αυτό μακροπρόθεσμα έχει ένα αποτέλεσμα θετικό. Σε άλλους μπορεί να έχει το αποτέλεσμα να έρθει πιο νωρίς, σε άλλους πιο αργά. Δεν παίζει σημασία αυτό. Έτσι. Σου είπα και πάλι, δηλαδή ο τρόπος μελέτης του, ο δικός μου τουλάχιστον, ήταν να μελετάω, να είμαι στο σπίτι να μελετάω, επειδή το ήθελα πάρα πολύ, το ζητούσε ο οργανισμός μου. Έπεφτα πολλές φορές για ύπνο και σκεφτόμουν ότι πρέπει να μελετήσω πάλι. Κατάλαβες. Παναγιώτη, ποιους μελέτησες? Τι μελετούσες, για πες μας. Τους πάντες. Τα πάντα μελέτησα. Γιατί μεγάλωσα και στο εξωτερικό, είχα και ξένα ακούσματα, δωρικά ακούσματα. Με το που ήρθα στην Ελλάδα άρχισα να ακούω και άλλα πράγματα, ρεμπέτικα. Βέβαια και στη Γερμανία ο πατέρας μου είχε δίσκους. Καζατζίδη, Τσιτσάνι, Βαβακάρη, τα ρεμπέτικα, λαϊκά. Είχα πολυακούσματα. Αυτά με βοηθήσανε πάρα πολύ. Το να έχει ένας μουσικός πολυακούσματα τον βοηθάει αυτό. Γιατί ανοίγει το μυαλό του. Μου αρέσει οτιδήποτε είδος μουσικής, από όπου και αν προέρχεται, από άλλες χώρες, αρκεί να με εκφράζει εμένα. Αργή μελέτη λοιπόν. Αργή μελέτη. Αργά, σωστά, μετρονόμο στην αρχή, να καταλαβαίνουμε και το ρυθμό και να μην το κάνουμε αγκαρία επειδή πρέπει να μελετήσουμε. Και ένα άλλος ο μεγαλύτερος παράγοντας είναι ότι μελετάμε για πάρτι μας, να ευχαριστούμε τον εαυτό μας και όχι για να γίνουμε κάποιοι. Έτσι. Είναι το αυτονόητο είναι να ικανοποιούμε να ευχαριστούμε τον εαυτό μας να μελετάμε. Να είμαστε ικανοποιημένοι τον εαυτό μας. Κάποιοι δεν μπορούν να πάνε σε δάσκαλο λόγω οικονομικών.
και μαθαίνουν μέσα από τα βίντεο του YouTube. Θεωρείς ότι μπορούν να εξελιχθούν έτσι? Κοίταξε να σου πω κάτι. Και εγώ πήγα σε 2 οδεία, 3 οδεία. Ένα στη Γερμανία και 2 στην Ελλάδα. Ένας από αυτούς ήταν και ο Θέμης του Βασιλείου. Ο δάσκαλος ο Θέμης δεν μας έδειχνε ποτέ πρακτική στο μπουζούκι. Τουλάχιστον η δικιά μου γενιά. Μας μιλούσε πιο πολύ. Μας έβαζε λοιπόν τις κλίμακες στα μαθήματα και τα μελετάγαμε. Ό,τι λοιπόν εξέλιξη είχα σαν παίκτης, το έκανα από μια δικιά μου προσπάθεια. Καταλάβαινα λοιπόν τις κλίμακες που μου έδειχνε και επειδή τα τραγούδια είναι κλίμακες, περνούσα τραγούδια με δική μου προσπάθεια και χρόνο και κόπο. Δεν πρόκειται κανένας δάσκαλος να σε κάνει καλύτερο παίκτη, αν δεν πονέσεις μόνος σου να μελετήσεις. Κατάλαβες. Σήμερα λοιπόν υπάρχει το διαδίκτυο που ο καθένας μπορεί να μπει μέσα και να βλέπει πώς παίζει ο άλλος. Παλιά δεν υπήρχε αυτό. Όταν βγήκα εγώ στη δουλειά, δεν είχα την αναφορά πώς παίζει ο τάδε, πώς παίζει ο τάδε. Είχα μόνο την αναφορά τη δική μου. Ότι περνούσα ένα τραγούδι και το έπαιζα ακριβώς όπως ήταν στο δίσκο. Και ήμουνα ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα που άκουγα. Καταλάβαινα λοιπόν από μικρός ότι δεν υστερώ κι εγώ αν θα παίξω αυτό το τραγούδι έτσι όπως τα ακούω από το δίσκο. Για να βγει αυτό το αποτέλεσμα, άκουγα το δάσκαλο καταρχήν αυτά που μου έλεγε, που μου έδειξε τις κλίμακες και τη μελέτη λοιπόν που μου δημιούργησε τη δυνατότητα να εξελιχθώ. Η οποία πάντα η μελέτη, αν πηγάζει μέσα από το θέλω, από την αγάπη που αισθάνομαστε για το όργανο που θα ασχοληθούμε, δεν κρύβει κόπο, κρύβει ευχαρίστηση. Έτσι είναι. Θα μας πεις ποιους μπουζουξίδες πρέπει να μελετήσουμε? Κάποια ονόματα? Όλους τους μπουζουξίδες. Οι παλιοί μεγάλοι δάσκαλοι είχαν το δικό του στυλ, το δικό του στίγμα. Όλους τους είχα μελετήσει. Δεν υπήρχε παίκτης να μην έχω μελετήσει. Γιατί όλοι είχαν κάτι από όλους είχα κάτι να πάρω. Αυτό είναι το σημαντικό. Και όχι μόνο από τους μεγάλους, και από τους μικρούς παίκτες. Και από έναν καινούριο παίκτη, ας το πούμε, έχει κάτι πάντα που δεν το έχει ο άλλος. Άρα και παίρνουμε τα θετικά, τα καλά στοιχεία, αυτά που μας ενδιαφέρουν από τον κάθε παίκτη. Αυτά με την πάροδο των ετών τα κάνεις δικά σου. Στην πορεία βγαίνει η έκφραση με ένα δικό σου τρόπο. Είναι και αυτό μια μορφή από πολυακούσματα, όπως είπαμε πριν, που ακούμε. Τραγούδια στην τηλεόραση, στο ράδιο, CD, διάφορα. Έτσι είναι πολυακούσματα να ακούς και από τον κάθε παίκτη το πώς παίζει, είτε είναι επώνυμος είτε όχι. Σωστά. Θέλω να σε ρωτήσω, ασκήσεις μελετούσες εκτός από τραγούδια? Βεβαίως. Υπήρχαν ασκήσεις καταγεγραμμένες σε νότες, υπήρχαν ασκήσεις που παίζανε συνάδελφοι που βρισκόμασταν, υπήρχαν ασκήσεις δικές μου που δημιουργούσα μόνος μου και υπήρχαν ασκήσεις με τα δύσκολα τραγούδια που έχουν παίξει κάποιοι μπουζουξίδες που ήταν γρήγορες οι εισαγωγές, δύσκολες. Και αυτό είναι μια μορφή άσκησης. Επίσης οι κλίμακες όταν τις παίζουμε ξεκινάμε από αργά και πηγαίνουμε πιο γρήγορα αρκεί να βγαίνουν οι νότες καθαρές, είναι και αυτό ασκήσεις. Σωστά. Θέλω να σε ρωτήσω όμως, είναι κάποιοι που δεν αρέσουν τις ασκήσεις και τους δείχνω μόνο τραγούδια. Θεωρείς ότι μπορούν να εξελιχθούν έτσι μέσα από τα τραγούδια? Κοίταξε, αν δεν κάνεις ασκήσεις δεν πρόκειται ποτέ να εξελιχθείς σαν βιρτουόζος. Μέσα από τα τραγούδια όχι μόνο. Υπάρχουν πολύ λίγα τραγούδια που είναι βιρτουόζικα. Όταν θέλει κάποιος να ασχοληθεί με ένα όργανο, καλό είναι να μελετάει και ασκήσεις. Γιατί αυτό θα τον εξελίξει σαν δεξιοτέχνη. Σε ένα βαθμό δεξιοτεχνίας τέλος πάντων. Δεν μπορείς να μελετάς μόνο τραγούδια, εκτός άμα θέλεις να παίζεις σε μια ταβέρνα ή στο σπίτι σου, μόνος σου, να μην είσαι δηλαδή, να μην έχεις τόσες πολλές απαιτήσεις από τον εαυτό σου, να πεις απλά εγώ θέλω να παίζω τραγουδάκια. Ναι, σωστά. Και οι περισσότεροι, Παναγιώτη, είναι μεγάλης ηλικίας που μαθαίνουν επειδή το είχαν σαν αποθυμένο, που δεν κατάφεραν από μικροί να μάθουν.
Ναι. Και οπότε Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι τέτοιοι. το έχουν σαν χόμπι. Ναι. Γι' αυτό και δεν με ενδιαφέρουν, ας πούμε. Εμένα, Κωνσταντίνα, δεν με ενδιαφέρουν οι ασκήσεις, θέλω τραγούδια να παίζω. Γι' αυτό. Ναι. Αλλά αν όντως κάποιος θέλει να εξελιχθεί περισσότερο, άρα πρέπει να μάθει να παίζει. Εξαρτάται πόσο το αγαπάει, εξαρτάται και τι ταλέντο έχει, τι απαιτήσεις έχει από τον εαυτό του. Όταν έχεις ταλέντο σε κάτι και το αγαπάς πολύ, ανεβάζεις τον πύχη και σημαίνει ότι πρέπει να μελετάς περισσότερο. Δεν εξαιρούνται και οι ασκήσεις από τη μελέτη. Θέλω να σε ρωτήσω, τι γνώμη έχεις εάν κάποιος έχει το δάχτυλό του το τέταρτο πιο μικρό και τον δυσκολεύει? Δεν παίζει κανένα ρόλο. Δεν παίζει κανένα ρόλο αυτό. Κανένα ρόλο. Άρα παίζει μια χαρά και με τα 3 περισσότερο. Βέβαια. Δεν παίζει κανένα ρόλο. Θέλω να πάμε σε ένα θέμα που απασχολεί πολλούς. Με την πένα και τον καρπό. Υπάρχει σωστός τρόπος πώς να κρατήσουμε την πένα? Ποια είναι η γνώμη? Όχι. Ο καθένας όπως βολεύεται θα παίξει. Άλλοι παίζουν με όλο το χέρι, από τον αγκώνα, άλλοι παίζουν με τον καρπό, άλλοι παίζουν σε συνδυασμό αγκώνα και καρπό. Εξαρτάται το πώς βολεύεται ο καθένας. Το σημαντικό είναι αυτός που θα παίξει να βγάλει ήχο. Ένα αποτέλεσμα δηλαδή. Αυτό είναι το σημαντικό. Το αν θέλει να γίνει πιο γρήγορος, βολεύει πιο πολύ με τον καρπό. Αλλά υπάρχουν και γρήγοροι παίκτες οι οποίοι παίζουν και με τον αγκώνα. Όλο το χέρι. Εξαρτάται τη δομή. Τη δομή του κάθε ανθρώπου. Παναγιώτη, έκανα έρευνα. Δηλαδή πρόσεξα όλους τους μεγάλους μπουζουξίδες. Ο ένας κουνάει καρπό, ο άλλος όλο το χέρι, μονοκόμματο. Και λέω, τι γίνεται εδώ, και παίζουν εξίσου όμορφα και τέλεια. Βέβαια. Άλλος παίζει με πολύ μικρή πένα, άλλος με μεσαία, άλλος με μεγάλη, άλλος με σκληρή, άλλος με μαλακιά, άλλος με απόλυτη τρίγωνη, άλλος με όχι τόσο πολύ τρίγωνη, άλλος με πιο στρογγυλή πένα. Δεν παίζει κανένα ρόλο. Είναι όπως ο καθένας έχει μάθει να παίζει, αλλά να βγαίνει η νότα, το αποτέλεσμα. Αυτό είναι. Μάλιστα. Χάρηκα πολύ που το αναπτύξαμε αυτό. Δηλαδή, κάποιοι μαθητές όντως στεναχωριούνται για αυτό το πράγμα. Όχι, να μην στεναχωριούνται, γιατί έχω παίξει με παίκτες που παίζουν τελείως διαφορετικά με μένα. Με τελείως διαφορετική πένα, με τελείως διαφορετικό χειρισμό στην πένα. Η μελέτη σου δίνει τη δυνατότητα να προσαρμοστείς με το όργανο, γιατί όταν παίζεις τις πρίμες χορδές, τη ρε και τη λα, όταν παίζεις λοιπόν στη φά και στην ντο, άμα είναι οκτάχορδο το μπουζούκι, αλλάζει η δομή του χεριού, δηλαδή αλλάζει η θέση της πένας. Αυτό με τη μελέτη το βρίσκει ο παίκτης, βρίσκει τον τρόπο να ανταπεξέλθει στις μπάσες χορδές, όπως και στις πρίμες. Ο καθένας έχει το δικό του χειρισμό. Βρίσκει όμως με τη μελέτη το δικό του χειρισμό. Με τη μελέτη. Ξέρεις, οτιδήποτε θέλουμε να πετύχουμε στη ζωή μας, πρέπει να μελετήσουμε. Να γίνουμε γνώστες. Δεν γίνεσαι γνώστης από το πουθενά. Σωστά. Πρέπει να καλλιεργήσουμε λοιπόν την αγάπη μας με αυτό που θέλουμε να ασχοληθούμε. Θέλει χρόνο και μελέτη. Αρκεί να είναι σωστή η μελέτη. Είτε μελετήσεις 1 ώρα, είτε 12 ώρες, είναι το ίδιο το αποτέλεσμα. Αν μελετάς σωστά, θα έχεις και αυτά αποτελέσματα. Έτσι, ναι. Οπότε, εδώ που έχω τώρα μία ερώτηση. Ποια πένα θεωρείς καλή? Άρα έχει να κάνει πάλι με το τι αρέσει στον καθένα. Ναι. Εξαρτάται το γούστο του καθενός. Εσύ ποια πένα χρησιμοποιείς? Εγώ παίζω με τρίγωνη medium, 0,75 χιλιοστά. Πένα. Σαν μάρκα, συνήθως είναι οι Ibanez. Με αυτές παίζω. Πιο παλιά έπαιζα με τις Fender, τις παλιές Fender, που ήταν και αυτές καλές. Και άλλη μάρκα πιο παλιά που δεν βγαίνει πλέον, αλλά δεν θυμάμαι τώρα πώς τη λένε. Υπάρχουν πένες πάρα πολύ καλές. Εξαρτάται ο καθένας τώρα πώς τον ήχο που θέλει να βγάλει. Εξαρτάται το μπουζούκι, παίζει και ρόλο ότι μπουζούκι έχει στα χέρια του.
οι χορδές στο μπουζούκι σου, όταν τις αλλάζεις, χρησιμοποιείς κάποια συγκεκριμένη μάρκα ή ας πούμε... Ναι. Παίζω με μπουζούκι, χορδές μπουζούκι που γράφουν πάνω. Είναι μια γυναίκα στο Εγάλεο που τις κατασκευάζει. Πιο παλιά έπαιζα με χορδές Λαούτο που ήταν στα Εξάρχεια στην Αθήνα. Υπάρχουν αυτές οι χορδές σε όλα τα μαγαζιά, τα μουσικά, τα περισσότερα τουλάχιστον, που πουλάνε όργανα. Δεκάρες ή εντεκάρες? Εδώ δεν είμαι πολύ γνώσης. Πάνω από 11 χιλιοστά. 11 συνήθως είναι. Μη σου πω και 11,5, ξέρω, δεν θυμάμαι. Δεν ξέρω το Λαούτο και του Εγάλιου πόσα χιλιοστά είναι. Δεν μ' αρέσει πολύ η μαλακιά χορδή. Άρα από 11 και πάνω. Συνήθως δεκάρες και δεκάρες είναι. Δεν ξέρω τώρα αν έχει και παραπάνω νούμερο. Αλλά δεν το έτσι γνωρίζω, γράφει τέλος πάντων η συσκευασία μπροστά. Ναι. Θέλω να σε ρωτήσω, έχουν περάσει πολλά μπουζούκια από τα χέρια σου. Ναι. Μπορείς να μας αναφέρεις κάποιους καλούς οργανοποιούς, αν κάποιος θέλει να κατασκευάσει όργανο, ποιον να αναζητήσει? Υπάρχουν πάρα πολύ καλοί, δεν θα αναφέρω ονόματα, υπάρχουν πάρα πολύ καλοί κατασκευαστές σήμερα. Όπως και επίσης και παλιά. Είναι τύχη ένα καλό όργανο, να βγει καλό ένα όργανο. Γιατί βλέπεις από καλούς κατασκευαστές, ό,τι φτιάχνουν δεν είναι όλα καλά τα όργανα. Έτσι, το καλό όργανο σπανίζει. Είναι θέμα τύχης να βγει ένα όργανο το οποίο να συντονίζει. Τώρα τι σημαίνει συντονίζει? Ούτε κι εγώ το ήξερα αυτό. Στην ηλικία των 23 ετών κατάλαβα πως πρέπει να είναι ένα μπουζούκι καλό. Και ήμουνα πάλι μικρός 23 ετών, γιατί είχα συνεργαστεί με επώνυμους μπουζουξίδες οι οποίοι γράφανε στούντιο. Και όταν με πήρανε στο στούντιο κατάλαβα λοιπόν πως πρέπει να είναι ο ήχος του μπουζουκιού, γιατί είχα την αναφορά. Ξέρω όμως ότι αυτοί που φτιάχνουν τα μπουζούκια, οι πολύ καλοί μάστοροι που έχουν παιχτεί τα μπουζούκια τους στο στούντιο, πάντα και αυτοί από τύχη, ας πούμε, βγαίνουν τα όργανα. Βέβαια ένας καλός μάστορας έχει ένα στάνταρ. Έτσι. Τα στάνταρ αυτά υπάρχουν σήμερα στους καλούς μαστόρους. Τώρα εξαρτάται από τι γούστο έχει ο κάθε παίκτης να παίξει το όργανο του τάδε κατασκευαστή. Παλιά υπήρχε ο Ζωζέφ, υπήρχαν οι αδελφοί Παναγί, ο Τσακυριάν. Δηλαδή ο Λεμονόπουλος είχε, από ό,τι ξέρω, μπουζούκι από τον Τσακυριάν. Ο Χιώτης προτιμούσε τους αδελφούς Παναγί και όλοι οι άλλοι τον Ζωζέφ. Τώρα εξαρτάται ο καθένας τι όργανο τον βολεύει και τι διαστάσει κλπ. Όλοι ήταν καλοί πάντως. Κατανοώ. Και σήμερα υπάρχουν καλοί κατασκευαστές. Πολύ καλοί. Προτιμάς μπουζούκι με βέργα ή χωρίς? Χωρίς βέργα. Χωρίς. Δεν μ' αρέσει το μπουζούκι με βέργα. Το θεωρώ ξένο σώμα και με δημιουργεί κάποιες ψηλές συχνότητες που τις καταλαβαίνω λόγω την εμπειρία μου που είχα στα στούντιο. Η αναφορά μου εμένα για το μπουζούκι είναι το στούντιο. Δεν είναι το μαγαζί που παίζω. Γιατί με ένα μπουζούκι και με ένα μηχάνημα να είναι μέτριο το μπουζούκι, το αποτέλεσμα και η δουλειά θα βγει. Εμένα η αναφορά μου πάντως είναι να είναι εντάξει στο στούντιο. Όλο στο στούντιο το μπουζούκι. Κατάλαβα, είναι εφόσον... την οποία έχω την εμπειρία από τα στούντιο και γνωρίζω πώς πρέπει να είναι ο ήχος του μπουζουκιού. Παναγιώτη, πες μας, με τι ασχολείσαι τώρα? Με τι ασχολούμαι? Αυτό το διάστημα ασχολούμαι φροντίζοντας τον πατέρα μου που είναι γεροντάκι. Έχω φύγει από δεν έχω παραιτηθεί από τη μουσική, απλά δεν έχω το χρόνο να ασχοληθώ, να εργαστώ στη νύχτα, και επειδή έχει αλλάξει η νύχτα δεν με γεμίζει. Ως δόξα τω Θεώ, όλα αυτά τα χρόνια ήμουν γεμάτος από 14 χρονών που εργάζομαι, και η ζωή είναι και άλλα πράγματα. Σωστά. Καιρός να μπαίνουν και νέοι στον χώρο αυτόν, και θέλω να πω για τους νέους, αυτούς που αξίζουν, γιατί έχουμε πάρα πολύ καλούς παίκτες, να γίνουν παραγωγή στον εαυτό τους, γιατί από αυτούς περιμένει
το μπουζούκι να φτάσει ένα βήμα παραπέρα, από τη δημιουργία δηλαδή. Να γίνουν οι ίδιοι δημιουργοί, συνθέτοντας και να βγάλουν προς τα έξω την έκφρασή τους. Παναγιώτη, μαθήματα κάνεις? Δεν κάνω μαθήματα, δεν έχω το χρόνο να κάνω μαθήματα. Θα ήθελες να κάνεις? Υπό άλλες συνθήκες, ναι. Ναι. Έχω κάνει μαθήματα σε μερικούς ανθρώπους, αλλά όλο κάτι τυχαίνει και υποχρεώσεις και δεν έχω τη δυνατότητα να είμαι τακτικός ως δάσκαλος για τους μαθητές. Όπως είπα και πάλι, ο δάσκαλος του Θέμης Παπαβασιλείου ποτέ δεν μας έδειξε στο μπουζούκι κάτι. Είχε έναν τρόπο μέσα από τις κλίμακες, οι οποίοι σήμερα τις δείχνουν κι άλλοι. Και υπάρχουν και βιβλία κιόλας με κλίμακες. Είναι θέμα του καθενός παίχτη η εξέλιξή του. Αυτό που είπαμε πριν. Εγώ μπήκα κατευθείαν στα βαθιά, χωρίς να έχω τη γνώση, ας πούμε, πώς παίζει ο τάδε, αν θα ανταπεξέλθω ή όχι. Όμως αισθανόμουν σίγουρος για τον εαυτό μου από μικρός. Πατούσα καλά στα πόδια μου και όλα αυτά προέκυψαν από την προσωπική μου μελέτη. Είναι και θέμα βιώματος. Το μπουζούκι, μην ξεχνάμε, είναι λαϊκό όργανο και παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το βίωμα που έχει ο κάθε άνθρωπος. Το μπουζούκι συνήθως θέλει βιώματα. Το κίνητρο, ας το πούμε, σου είπα, ήταν ο πατέρα μου που γυρνούσε μαύρος από την τραγωδικία. Ήταν ένα κίνητρο αυτό. Γιατί στη μουσική είχα ταλέντο. Το ανακάλυψα ως έφηβος και εκεί δόθηκα. Σαν κίνητρο όμως ήταν ο πατέρας μου. Αν μπορούσες να γυρίσεις τον χρόνο πίσω, με ποιον μπουζουξί έτσι θα ήθελες να συνεργαστείς, να ήσουν δίπλα του? Θα ήθελα να παίξω με όλους τους μπουζουξείς που δεν γνώρισα, τους καλούς. Καλό. Εντάξει. Οι πολύ μεγάλοι μπουζουξίδες, ξέρω ότι είχαν πεθάνει όταν ξαφνικά πήρα από τον μπουζούκι στα χέρια μου για τόσο χρόνο. Εντάξει, έχω δουλέψει με όλους τους επόμενους μπουζουξίδες. Πήρα πάρα πολλά πράγματα μετέπειτα από αυτούς. Αλλά ήμουνα έτοιμος κι εγώ. Από μικρή ηλικία ήμουνα έτοιμος. Μπήκα στα στούντιο, το πρώτο στούντιο που έγραψα ήταν με τον Μιχάλη τον Τερζή, με τους Σόκρατες στο συγκρότημα στην Κολούμπια. Το 1979-80 κάπου εκεί ήταν αυτό. Πώς ήμουνα, 17 χρονών, 8. Λαούτο είχα παίξει. Είχα εμπειρίες λοιπόν από μικρός, ήμουν γεμάτος. Μπράβο Παναγιώτη. Είσαι χορτάτος όπως... Ναι, είμαι πολύ χορτάτος, η ζωή είναι και άλλα πράγματα. Έχουν προχωρήσει σήμερα οι παίκτες στη δεξιοτεχνία. Αυτά που ήθελα να πω τα είπα και πριν, ότι πρέπει να γίνουν παραγωγή του εαυτού τους, να εκφράζονται για να προχωρήσει το μπουζούκι. Εκεί είναι. Και αυτά είναι θέμα βιωμάτων. Ξαναλέω. Όσο πιο βιωματικά το αισθάνονται το μπουζούκι, τόσο πιο καλό αποτέλεσμα θα βγει. Και παικτικά και συνθετικά. Κοίταξε εδώ να δεις. Όλα ξεκινάνε από το πόσο θέλει ο καθένας να ασχοληθεί με αυτό που θέλει να κάνει. Με την αγάπη δηλαδή. Να το κάνει για τον εαυτό του. Να μην το κάνει για να γίνει κάποιος. Να ευχαριστεί τον εαυτό του. Αυτό παίζει ρόλο. Αυτό έχει σημασία. Σε ό,τι κάνουμε να ευχαριστούμε τον εαυτό μας. Και είμαι ένας άνθρωπος που αποφεύγω και τη δημοσιότητα. Δεν μου αρέσει η δημοσιότητα. Δεν την έχω ανάγκη τη δημοσιότητα. Δεν έχω ανάγκη. Ντρέπομαι όταν μου λένε παίζεις, είσαι ο τάδε, ξέρω τι. Όχι, είμαι ο Παναγιώτης, ένας απλός άνθρωπος, ο οποίος έμαθε να παίζει ένα όργανο μέχρι το σημείο που έμαθε να το παίζει, ευχαριστώντας τον εαυτό του. Το κάνω για μένα. Αυτό δεν μου αρέσει να βγαίνω και να δείχνω ποιος είμαι. Δεν μου αρέσει καθόλου. Μου αρέσει να δημιουργώ, να παίζω αυτά που αισθάνομαι και τα τελευταία χρόνια τα ηχογράφησα κιόλας. Έκανα κάποια ορχιστρικά, 2 δίσκους. Λοιπόν, και στο στούντιο όταν έγραφα τα τραγούδια προσπάθησα να βάλω τη βρετική μου σφραγίδα ως μπουζουξής. Αυτός ήμουν, αυτό αισθανόμουν. Είσαι χαμηλών τόνων, Παναγιώτη, αυτό έχω καταλάβει. Ναι, με τρομάζουν οι συνεντεύξεις. Κι όμως έχει συμβάλει στην εξέλιξη του μπουζουκιού και της ελληνικής μουσικής. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου ότι έχω συμβάλει στην ελληνική μουσική. Έγραψα κάποια τραγούδια, έγραψα κάποια ορχιστρικά,
προσπάθησα για τον μπουζούκι μέσα από τα ορκιστρικά να δώσω ένα στίγμα, μια αφορμή μελέτης για τους νέους, όπως και εμείς όταν ακούγαμε το Χιώτη ή το Λεμονόπουλο που παίζανε τον Τατασόπουλο, δύσκολα πράγματα, ήταν ένα κίνητρο για να μελετήσουμε. Έτσι και εγώ προσπάθησα μέσα από τα ορκιστρικά μου, που ήταν διδακτικά, να αποτελέσουν ένα κίνητρο για τους επόμενους παίκτες. Αυτό ήταν το κίνητρό μου. Αποτελούν κίνητρο τους. Και είναι και πολύ όμορφο. Βέβαια. Ναι. Συνεχίζεις, γράφεις μελωδίες, γράφεις, συνθέτεις, συνεχίζεις να συνθέτεις. Δεν συνθέτω μελωδίες. Η σύνθεση δεν την έχω αφήσει. Είναι εσωτερική ανάγκη αυτή η δημιουργία. Επειδή την έχω το ταλέντο της σύνθεσης, προσπαθώ να γράψω τραγούδια. Μου βγαίνουν οι μελωδίες και γράφω τραγούδια. Και ορκιστρικά. Έχω και άλλα ορκιστρικά που δεν έχουν κυκλοφορήσει, που χάθονται. Και τραγούδια που δεν έχω δώσει. Που έχω, στο ζητάρι. Πρέπει να τα δώσεις όμως. Να συνεχίσεις να αφήσεις κι άλλο έργο. Ναι, εντάξει. Όποτε το αισθάνομαι. Δεν προγραμματίζω. Τα αφήνω όλα να έρχονται μόνα τους. Δεν με ενδιαφέρει δηλαδή να κάνω εκείνο. Εντάξει. Έχω δώσει δείγματα. Είμαι ευχαριστημένος με τον εαυτό μου. Αν είναι να κάτσει κάτι και προτάσει, θα το κάνω. Για τα τραγούδια. Ναι. Παναγιώτη, δεν ξέρω αν θέλεις να προσθέσεις κάτι άλλο για τους φίλους εδώ του καναλιού που μας παρακολουθούν. Εγώ επιμένω πάλι ότι το μπουζούκι, τους παίκτες του μπουζουκιού πρέπει να ασχοληθούν με το παλιό ρεπερτόριο, να μπουν μέσα στην ψυχοσύνθεση του μπουζουκιού, να ακούνε πάρα πολλά είδη μουσικής και αν αγαπάνε ειλικρινά αυτό που κάνουν, δεν τους εμποδίζει τίποτα να φτάσουν στα επιθυμητά αποτελέσματα που θέλουν. Είτε έχουν δάσκαλο, είτε δεν έχουν, είτε έχουν τα μίντια, είτε δεν τα έχουν. Από τη στιγμή που έχουν πάρει τις βάσεις και ξέρουν την κλίμακα, την ντο ματζόρε, την ντο μινόρε, ξέρω τι, όλα τα άλλα με το αυτή. Κανείς από τους μεγάλους δεν ήταν διαβασμένος θεωρητικά ότι αυτός ο δρόμος λέγεται τάδε ή τάδε. Πηγαίνανε με το αυτή όλοι. Έτσι. Το μπουζούκι είναι λαϊκό όργανο. Στην ουσία το μπουζούκι δεν διδάσκεται. Κανένα λαϊκό όργανο δεν διδάσκεται. Το μαθαίνουμε επειδή το αισθανόμαστε και το έχουμε ανάγκη. Εξαρτάται λοιπόν από τη μελέτη του καθενός και την αγάπη του καθενός για το όργανο. Η καλλιέργεια, σωστή καλλιέργεια χρειάζεται. Σωστή μελέτη. Αργά την κλίμακα, αργά το τραγούδι που προσπαθεί να βγάλει και η πάροδο του χρόνου θα έχει την εξέλιξη που θα τον ανταμείψει γι' αυτό. Θα ευχαριστεί τον εαυτό του. Δηλαδή. Παναγιώτη, μία τελευταία. Δεν υπάρχει μαγική συνταγή. Στο θυμάμαι πάρα πολύ στο θέμα του Βασιλείου. Οι μαθητές, άλλος μελέταγε, οι περισσότεροι δεν μελετούσαν. Οι περισσότεροι δεν είχαν και ταλέντο, απλά θέλαν να μάθουν. Αν δεν το έχεις, δεν θα μάθεις ποτέ. Δεν μου αρέσει και η μετριότητα σε με κάτι που θέλει να ασχοληθεί. Αν το έχεις σαν προτέρημα να μάθει το όργανο που θέλει ή οτιδήποτε θέλει να κάνει. Η μετριότητα δεν είναι ωραίο πράγμα. Και δεύτερον, η μουσική δεν ήταν ποτέ επάγγελμα. Καμία μορφή τέχνης δεν ήταν επάγγελμα. Και φτάσαμε σε εποχές που σήμερα δεν μπορείς να ζήσεις από τη μουσική. Τότε ζούσαμε από τη μουσική γιατί ήμασταν διασκεδαστές. Διασκεδάζαμε τον κόσμο. Στους χώρους που παίζαμε μουσική όντως, ήταν λίγοι οι χώροι αυτοί. Δεν μπορείς να επιβιώσεις ούτε τότε από αυτούς τους χώρους γιατί δεν πληρώναμε. Άρα και η μουσική δεν ήταν ποτέ επάγγελμα. Ήταν κατοχύρωτο επάγγελμα και ακόμα είναι, όπως το ξέρω. Είναι είδος εσωτερικής ανάγκης του καθενός. Δύσκολα ζούμε λοιπόν από την τέχνη. Έτσι είναι, ναι. Το κάνουμε επειδή μας αρέσει. Πηγαίναμε να παίξουμε επειδή μας άρεσε. Δεν ήταν το κίνητρο ότι θα πληρωθούμε από αυτό. Γιατί υπήρχαν πολλές φορές συνεργασίες που δεν πληρωνόμασταν δεόντως και δεν πληρωνόμασταν και πολλές φορές καθόλου. Ειδικά στα στούντιο που έπαιζα εγώ, σε πάρα πολλές παραγωγές πήγαινα επειδή μου άρεσε να πάω να παίξω.
δεν το θεωρούσα προϋπόθεση ότι θα πληρωθώ για αυτό που έκανα. Αν δεν πληρωνόμουν, πάλι θα πήγαινα να παίξω, γιατί είναι στη ζωή μου, μου άρεσε αυτό το πράγμα. Έτσι κι εγώ εδώ στο κανάλι στο YouTube, όλα αυτά που κάνω, τα κάνω δωρεάν, γιατί μου αρέσει. Είδες, έτσι είναι. Είναι η αγάπη μου, από μικρή έτσι όπως ξεκίνησα με το μπουζούκι, και αυτό συνεχίζω ακόμα και τώρα. Και με βλέπω μέχρι να γεράσω με το μπουζούκι στα χέρια. Η τέχνη είναι εσωτερική ανάγκη. Ναι, ναι. Βλέπεις ανθρώπους των πνευματικούς ή γιατρούς, ξέρω εγώ, άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με τη μουσική. Δεν είναι επαγγελματίες. Και πολλές φορές είναι και καλύτεροι από τους επαγγελματίες. Δηλαδή δεν μας κάνει καλύτερο σε αυτό που είπε στην αρχή, ότι επειδή δουλέψαμε τον τάδε ή τον τάδε, ότι θα με κάνει καλύτερο παίκτη. Όχι. Δεν παίζει κανένα ρόλο αυτό. Έχει να κάνει με το πόσο το αγαπάς τελικά και πόση μελέτη έχεις ρίξει. Ακριβώς. Η τέχνη, έτσι είναι. Κάποιοι, έχω γνωρίσει συνθέτες πολύ μεγάλους που ντρεπόνταν που παίζανε τα τραγούδια τους. Αισθανόνταν περίεργα. Δεν θα αναφέρω ονόματα. Ναι, εντάξει. Αγάπη λοιπόν, και αγάπη και αγάπη. Άμα το κάνεις για να γίνει, όποιος το κάνει για να γίνει κάποιος, είναι χαμένος από χέρι, το έχει χάσει το παιχνίδι. Δεν μπορεί να γίνει ποτέ. Το κάνουμε λοιπόν επειδή το αγαπάμε. Το κάνουμε για μας. Και δεν το κάνουμε για να παίξουμε με τον τάδε, ή να βγούμε στο γυαλί, ή να πούνε για μας κάποιους. Τίποτα. Το κάνουμε μόνο για τον εαυτό μας. Αυτή είναι η χρυσή συνταγή. Από τη στιγμή που ανακαλύπτουμε το έμφυτο που μας δόθηκε και γεννητής, το ανακαλύπτουμε το ταλέντο μας κάποια στιγμή, συνήθως στην εφηβική ηλικία. Αν το αγαπάμε πραγματικά, θα το καλλιεργήσουμε μέσα από τη μελέτη. Η σωστή μελέτη λοιπόν φέρνει και τα θετικά αποτελέσματα. Αυτή είναι η χρυσή συνταγή. Παναγιώτη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν κοντά μας. Καλά, Κωνσταντίνα. Ήτανε. Παρακολουθώ την προσπάθεια που κάνεις και είσαι άξια συγχαρητηρίων, αγαπάς αυτό που κάνεις και σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Σε ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, εύχομαι να περάσατε όμορφα απόψε, να αποκομίσατε τις συμβουλές του Παναγιώτη Στεργίου, να σας βοήθησε. Τον γνωρίσαμε και από κοντά. Εύχομαι στα παιδιά να έχουν υγεία καταρχήν, να είναι καλά και με οτιδήποτε ασχολούνται να το κάνουν με αγάπη. Όταν το κάνεις με αγάπη είναι αληθινό. Έτσι. Να το κάνουν για τον εαυτό τους. Τίποτα. Παναγιώτη, σε ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, Κωνσταντίνα. Γεια σας. Γεια σας. Γεια.